Η φυσική μας λέει ότι ο λευκός πύρος κινείται με μια ταχύτητα 360 μέτρα το δευτερόλεπτο. Εμένα δεν μου φαίνεται να πολύ κουνιέται, αλλά ίσως δεν είμαι και ο πιο αξιόπιστος αυτό της μάρτυρας. Εσύ τι λες? Καλησπέρα. Είμαι ο Αργύρης, έχω διδακτορικό στην αστροφυσική και σήμερα θα απαντήσουμε στην ερώτηση γιατί όταν πηδάμε, εφόσον η γη περιστρέφεται, προσγειωνόμαστε ακριβώς στο ίδιο σημείο από το οποίο έχουμε πηδήξει. Είμαι κινητής τυφλός, οπότε όταν δεις το μάτι μου λίγο να παίζει, δεν είναι ότι κοιτάω ένα γαλαξία πέρα μακριά. Απλά δεν μπορώ να εστιάσω καλά στην κάμερα. Η γη εκτελεί μια περιστροφή γύρω από τον άξονά της σε μια μέρα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα ένα σημείο το οποίο βρίσκεται στον Ισημερινό να κινείται με μια ταχύτητα 460 μέτρα το δευτερόλεπτο. Τώρα, αν εξετάσουμε ένα σημείο το οποίο βρίσκεται πάνω στους πόλους της γης, αυτή η ταχύτητα είναι σχεδόν 0. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί ουσιαστικά το σημείο στους πόλους βρίσκεται πάνω στον άξονα περιστροφής. Σκέψου ότι αν καθίσεις ακίνητος για μια ολόκληρη μέρα, αυτό που θα γίνει είναι ότι θα εκτελέσεις μια κυκλική κίνηση γύρω από τον άξονα της γης. Εφόσον όμως η κίνηση είναι γύρω από τον άξονα και όχι γύρω από το κέντρο της γης, έχει διαφορετική ακτίνα ανάλογα με το γεωγραφικό πλάτος στο οποίο βρίσκεσαι. Μπορείς να το καταλάβεις καλύτερα αν σκεφτείς ότι είσαι στο Λούνα Πάρκ και είσαι στο ταψί. Όταν πηγαίνεις προς το κέντρο, κίνησε πιο αργά και είσαι χαλαρός και ωραίος. Ενώ όταν πηγαίνεις στην άκρη, χτυπιέσαι σαν το χταπόδι και προσπαθείς να επιβιώσεις. Πάμε τώρα λοιπόν στην παραλία της Θεσσαλονίκης, δίπλα στο Λευκό Πύργο, και ρίχνουμε ένα φοβερό άλμα διάρκειας 2 δευτερολέπτων. Εν τω μεταξύ, τέτοιο άλμα μόνο ο Μανώλης ο Καραλής το κάνει και φτάνει τα 6 μέτρα. Αλλά τέλος πάντων το κρατάμε γιατί έχει ωραία νούμερα. Όπως είπαμε και πριν, ένα σημείο δίπλα στη θάλασσα στη Θεσσαλονίκη, λόγω της περιστροφής της γης, κινείται με μια ταχύτητα 360 μέτρα το δευτερόλεπτο. Άρα θα πει κάποιος, OK. Εμείς πετάμε για 2 δευτερόλεπτα. Η γη από κάτω μας ταξιδεύει προς τα ανατολικά με 360 μέτρα το δευτερόλεπτο. Αυτό θα πρέπει να σημαίνει ότι όταν προσγειωθούμε είμαστε 720 μέτρα προς τα δυτικά. Δηλαδή, μιλώντας τώρα για τη Θεσσαλονίκη, μια πολύ ωραία βουτιά στα νερά του Θερμαϊκού. Ωραίες βουτιές κάνεις. Αυτό, όπως μάλλον ξέρεις, δεν πολύ συμβαίνει. Γιατί όμως? Αυτό τώρα για να το καταλάβουμε, θέλω να ξεκινήσουμε από ένα πιο απλό παράδειγμα. Έστω ότι είμαστε σε ένα τρένο το οποίο κινείται με 100 χιλιόμετρα την ώρα. Έχουμε ένα μήλο. Τρώμε το μήλο μας. Καλά, κάθε σοβαρό πείραμα φυσικής έχει ένα μήλο. Και σε κάποια φάση το πετάμε προς τα πάνω. Όπα θα πεις τώρα. Το τρένο πήγαινε με 100 χιλιόμετρα την ώρα. Εμείς πετάξαμε το μήλο. Άρα αυτό σημαίνει ότι αυτό πρέπει να φύγει σφεντόνα στο προηγούμενο βαγόνι. Σωστά? Καθόλου σωστά. Wrong, sir. Wrong. Αυτό που γίνεται για να το καταλάβουμε, πρέπει να πάμε στην αρχαία ανεξαρτησία των κινήσεων. Αυτό τι μας λέει ουσιαστικά? Ότι το μήλο εκτελεί 2 κινήσεις. Μία κίνηση λόγω της ταχύτητας του τρένου και μία κίνηση που υπάρχει επειδή το έχουμε πετάξει προς τα πάνω. Αυτές οι 2 κινήσεις συνυπάρχουν ταυτόχρονα, συνθέτουν τη συνολική κίνηση του μήλου, αλλά μπορούμε να τις μελετήσουμε ξεχωριστά. Ας πάρουμε μία-μία λοιπόν. Στην κίνηση που έχει να κάνει με την ταχύτητα του τρένου, δεν αλλάζει κάτι όταν το μήλο πετάει. Δεν υπάρχει κάποια δύναμη δηλαδή που να του αλλάξει την ταχύτητα. Άρα απλά τη διατηρεί. Στην άλλη κατεύθυνση, δηλαδή στο πάνω κάτω, το μήλο απλά εκτελεί μια πολύ απλή ελεύθερη πτώση. Είναι ακριβώς το ίδιο σαν να είμαστε έξω, να πατάμε στο πάτωμα και να το πετάμε. Αν συνθέσουμε αυτές τις 2 κινήσεις μαζί, θα δούμε ότι εν τέλει το μήλο, για κάποιον που στέκεται έξω από το τρένο, εκτελεί μια καμπυλωτή κίνηση. Τώρα, γιατί είναι καμπυλωτή και δεν είναι ευθύγραμμη, αυτό είναι κάτι που μπορείς να το σκεφτείς και να μου το απαντήσεις στα σχόλια. Όμως για αυτόν που είναι μέσα στο τρένο, το μήλο απλά πηγαίνει πάνω κάτω. Βγαίνουμε λοιπόν από το τρένο και πάμε στις κυλιόμενες σκάλες. Όπα, αυτή είναι άλλη μια ευκαιρία για ένα ακόμη πείραμα. Παίρνουμε ένα δεύτερο μήλο και το ξαναπετάμε. Αυτό που θα γίνει είναι ακριβώς αυτό που έγινε και με την περίπτωση του τρένου. Απλά εδώ είναι λίγο πιο περίπλοκο, γιατί λόγω της κίνησης της σκάλας έχουμε άλλη μια ταχύτητα προς την κατακόρυφη διεύθυνση. Αν η σκάλα πηγαίνει προς τα πάνω, αν πηγαίνει προς τα κάτω. Το μήλο πάλι θα πέσει στο χέρι μας, ακριβώς για τον ίδιο λόγο που έπεσε και πριν όταν ήμασταν στο τρένο. Γυρνάμε στη Θεσσαλονίκη και πάμε ξανά και κάνουμε το φοβερό μας άλμα διάρκειας 2 δευτερολέπτων. Για να το ξανασκεφτούμε τώρα. Το σημείο από το οποίο έχουμε ξεκινήσει είχε ταχύτητα 360 μέτρα το δευτερόλεπτο. Και εμείς καθώς πατάμε πριν κάνουμε το άλμα, εφόσον είμαστε σταθεροί ως προς αυτό το σημείο, σημαίνει ότι έχουμε την ίδια ταχύτητα. Όταν πηδάμε, πάλι κάνουμε 2 κινήσεις, όπως και πριν, στο τρένο και στην κυλιόμενη σκάλα. Η μία κίνηση είναι στην κατακόρυφη διεύθυνση πάνω κάτω και η άλλη κίνηση είναι στο οριζόντιο επίπεδο. Λόγω ακριβώς αυτής της ταχύτητας που κληρονομήσαμε, επειδή πατούσαμε πάνω στην περιστρεφόμενη γη. Οπότε, όπως και στην περίπτωση του τρένου και της σκάλας, θα προσγειωθούμε πάλι στο ίδιο σημείο. Τώρα, αν ένας εξωγήινος μας βλέπει από μακριά με ένα τηλεσκόπιο, η κίνηση που θα κάνουμε δεν είναι κατακόρυφη, αλλά είναι καμπυλωτή. Γιατί αυτός βλέπει και την κίνηση που έχουμε κάνει λόγω της περιστροφής της γης. Στο επόμενο βίντεο θα σου εξηγήσω γιατί αν πετάξουμε κάτι πάρα πολύ ψηλά, ένα φρούτο για παράδειγμα, δεν θα επιστρέψει ακριβώς στα χέρια μας. Και πώς αυτό το φαινόμενο σχετίζεται με τη γέννηση του μαγνητικού πεδίου στα αστέρια. Οπότε, ξέρεις, κάνεις εγγραφή για να μην το χάσεις. Τώρα, αν έχεις φτάσει μέχρι εδώ, είμαι σίγουρος ότι σου έχει αρέσει αυτό το βίντεο. Οπότε, πάτα ένα like για να το πεις και στον αλγόριθμο του YouTube. Άσε ένα σχόλιο αν έχεις κάποια ερώτηση με κάτι που δεν έχω εξηγήσει καλά ή με κάτι άλλο που θα θέλεις να εξηγήσω περισσότερο. Και μοιράσου το με κάποιον κάποιο που πιστεύεις ότι μπορεί να ενδιαφέρεται για 7 μήνα μήλα και φοβερά άλματα. Είμαι ο Αργύρης και αυτή ήταν η εισαγωγή στη σχετικότητα των κινήσεων. Σε περιμένω στο επόμενο βίντεο όπου θα δούμε τη συνέχεια. Τι κάνουμε? Καλά, εσύ?